Discover the secret of the Mediterranean, North Cyprus. The Direct Traveller summer sale is now on. Visit North Cyprus with Direct Traveller. Direct Traveller, the UK. Αυτό μας τέλειωσε, λυπάμαι. Τρελαίνομαι. Ξέρω περίμενες να ακούσεις. Καλή καρδιά να μας θυμάσαι. Τις νύχτες όμως δεν κοιμάμαι. Δεν πρόκειται, και το υπογραμμίζω, ο Νίκος Αναστασιάδης να υπογράψει το όποιο μνημόνιο που θα περιέχει οποιαδήποτε πρόνοια για κούρεμα καταθέσεων. Αλλά θέλω κι άλλα κάνω, πώς να σου το πω. Χειρότερη Έλεγα να είναι κάθε σου ημέρα. Χειρότερα να ζεις κάθε στιγμή μαζί της. Την αγάπη και τους χαιρετισμούς της ευρωπαϊκής οικογένειας, στην οποία να ανήκουμε, τους χαιρετισμούς της ηγεσίας των ευρωπαϊκών χωρών που εκτιμούν και σέβονται την Κύπρο. Υπάρχει άνοιξη που διαδέχεται το χειμώνα και το Φεβράρι θα έχουμε φίλες και φίλοι την άνοιξη για την πατρίδα μας. Έγινε και η προτεραιότητα μου ήταν πάντα το καλό των εργαζομένων. Θέλει πρόγραμμα, θέλει στόχευση, θέλει επιτέλους ανθρώπους που θα σέβονται τους πολίτες. Με πρόδωσαν οι φίλοι μου. Γίναμε σκλάβοι, δεν υπάρχουν. Το πλανήτη το κρεμάνε σαν τρελό. Κι άμα θα πάρω φόρα. Θα τριμάξω τις στοτσιές που είναι χώρα. Άμα θα πάρω, θα φαβορέσουν. Δυο δημιουργίες από πάνω να με βολέσουν. Μαζί προσεύχομαι. Χειρότερη να είναι η κάθε σου ημέρα. Χειρότερα να ζεις κάθε στιγμή μαζί της. Χειρότερη ζωή από εδώ και πέρα. Και πώς περνούσαμε